Ad amargom Evangelion. Τι έγινε, Γιουτσό, ετοιμάστηκες? Είμαι σχεδόν έτοιμος, αρχηγέ. Καλά. Θα γίνει χαμός απόψε στο αποκριάτικο πάρτι της αστυνομίας. Ο κύριος θα έρθει μαζί μας. Συνάδελφος ντυμένος κρατούμενος. Όχι, κρατούμενος είναι, κανονικός. Τον έβγαλα το κελί για να μου κουμπώσει το φερμουάρ. Καλά, και γιατί ντύθηκε ζεύρα? Εντάξει, μπορείς να πηγαίνεις. Έρχεσαι λίγο να κλειδώσεις, γιατί το παράθυρο ψηλά και δεν φτάνει να τράβηξω το σιρτή. Εντάξει, άσε ανοιχτά, εμείς θα φύγουμε που να είναι. Δεν πρόκειται να συνοχλήσει κανείς. Αν είναι έτσι. Πολύ καθυστερούμε. Μα πού είναι αυτός ο Θεοχάρης? Έρχεται όπου να είναι, αρχηγέ. Τηλεφώνησε και είπε πως θα καθυστερήσει λίγο. Δεν μπορούσε να οδηγήσει καλά με τη στολή που νίκιασε και έρχεται σιγά σιγά. Καλά, τι ντύθηκε? Καλησπέρα. Καλώς το Θεοχάρη. Ωραία στολή. Τι έχεις σκοπό να κάνεις απόψε, Θεοχάρη? Να ψάξεις να βρεις την πριγκίπισσα που θα σε φιλήσει και θα σε κάνει βασιλόπουλο? Και σκλαβενίτη να με κάνει, αρχηγέ, δεν έχω πρόβλημα. Χούμορ κάνω, αρχηγέ, χούμορ. Λοιπόν, ποιον περιμένουμε τώρα? Τον Καλιόρα. Ωραία. Λοιπόν, Θεοχάρη, εμείς θα είμαστε στο γραφείο μου. Μόλις έρθει ο Χαλιώνας, ελάτε να φύγουμε. Ακίνητος, ληστεία! Άντε ρε Καλιόρα, μια ώρα περιμένει ο αρχηγός, θα έχει γίνει τρελός. Δηλαδή τρελή αγελάδα από τα νεύρα του. Άκουσες! Ληστεία! Ωραία στολή ρε, μια κάλτσα στο κεφάλι, ένα περίστροφο και... Ρε, δεν ακούς! Ακίνητος, ληστεία! Εγώ στην πλάκα να τελειώνουμε και πάμε να φύγουμε. Μη πλησιάζεις! Ρε τελείω. Μη πλησιάζεις, σου λέω! Ρε εσείς, ποιος έκλεισε τη μουσική ρε? Θέλετε να βγουν να κάνω λίμπα και έξω! Λοιπόν, τι θα γίνει, καλτσοκεφαλάκι, θα μιλήσεις? Δεν έχω να πω τίποτα! Θα μιλήσεις, άκουσες! Γιατί εγώ είμαι ο Βάτρακος Θεοχάρης, ο ταξιάρχος Θεοχάρης, άκουσες! Στο καλό τρόμαξα! Κύριος Θεοχάρης, Ο ίδιος. αυτό είναι για σας. Ευχαριστώ. Μια υπογραφή παρακαλώ. Ευχαριστώ. Μη βάλεις μπρος εδώ γιατί θα αρχίσει τα πινελίκια ο άλλος. Λοιπόν, τι θα γίνει? Τι θα γίνει ρε σκουλίκι? Θα συνεχιστεί για πολλή ώρα αυτό το αστείο? Ad amargom Evangelion.